Η επιθυμία να απαλλαγούμε εύκολα και γρήγορα από τα περιττά κιλά λόγω των γιορτών οδηγεί συχνά στο να στραφούμε σε δίαιτες γρήγορες και ακραίες. Ωστόσο, η λύση βρίσκεται σε πιο απλές και εύκολες μεθόδους. Οι περισσότεροι από εμάς γνωρίζουμε τα διατροφικά ωφέλη της ελιάς στην υγεία και τη μακροζωία. Αυτό όμως που δεν φανταζόμασταν είναι ότι μπορούν και να μας αδυνατήσουν. Να τρώμε ελιές. Οι ελιές είναι πάρα πολύ σπουδαία τρόφιμα και σε αντίθεση με αυτό που πιστεύει ο κόσμος, όχι μόνο δεν παχαίνουν, αλλά μας βοηθούν πάρα πολύ να αδυνατήσουμε. Αναρωτιέστε γιατί μας αδυνατίζουν? Έχουν και πολύ καλά ποιοτικά λιπαρά οξέα, δισεύρετα λιπαρά οξέα, τα μονοακόριστα λιπαρά, τα οποία βελτιώνουν την insulinoευαισθησία και με αυτόν τον τρόπο μας βοηθούν στο να ρυθμίσουμε το βάρος μας καλύτερα και αποτελεσματικότερα. Δυστυχώς στις γιορτές έχει παρατηρηθεί ότι ο μέσος όρος πρόσληψης βάρους είναι περίπου 1 με 2 κιλά, ενώ μπορεί να φτάσει και τα 6, γεγονός που οδηγεί πολλές φορές σε εξαντλητικές δίαιτες και όχι στην παραδοσιακή ελληνική συνταγή. Προσπαθώ να μην τρώω πολύ το βράδυ, πίνω περισσότερους καφέδες και κινούμε λίγο παραπάνω. Κιλάκια πήρατε? Νομίζω. Τώρα τι θα κάνουμε για να τα χάσουμε? Τίποτα. Τίποτα δεν θα κάνουμε. Θα συνεχίσουμε. Θα παρατείνουμε τις γιορτές. Είναι μια μέθοδος κι αυτή, Εκτός από τη διατροφή μας, ένα ακόμη βήμα για να χάσουμε πιο γρήγορα τα κιλά των γιορτών, όσο περίεργο κι αν ακούγεται, είναι να αναπληρώσουμε τον χαμένο ύπνο. Ο ύπνος μας αδυνατίζει γιατί το να κοιμόμαστε 6 με 8 ώρες την ημέρα βοηθάει στο να μειωθεί η έκρηση των ορμονών που αυξάνουν την πείνα.